Πάμε και στην αγαπημένη μας ενότητα. Κρήτη παντού. Χαιρόμαστε να ανακαλύπτουμε κριτικούς, τους απανταχού κριτικούς, όπου και βρίσκεται ο καθένας, όπου και αν διαπρέπει. Η αλήθεια είναι ότι με αυτή την ενότητα γνωρίζουμε πολλούς ανθρώπους, τους οποίους χαιρόμαστε να τους φιλοξενούμε εδώ στην εκπομπή, με τη βοήθεια βέβαια της τεχνολογίας. Και αυτή τη φορά θα ταξιδέψουμε μέχρι τη Δανία. Λευτέρης Κουμαντάκης μαζί μας. Καλησπέρα, Λευτέρη. Καλησπέρα, Νικολέτα. Πες μου πού θα πάμε και ποιον θα συναντήσουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι και οι δύο έχουμε κάνει πολλή συζήτηση για αυτό το θέμα και τον εκλεκτό καλεσμένο που θα καλησπερίσουμε σε πολύ λίγο στην Δανία, τον κύριο Νίκο Χατζάκη. Δώσε μου δύο στοιχεία προτού του πούμε την καλησπέρα. Ωραία. Μας. Θα πεταχτούμε λοιπόν διαδικτυακά, νοητά, όπως θες πάρτο, μέχρι την Κοπεχάγη. Εκεί θα συναντήσουμε έναν κριτικό, έναν μεσαρίτη, τον Νίκο το Χατζάκη, ο οποίος τα τελευταία 5 με 6 χρόνια περίπου έχει αποφασίσει να συνεχίσει την επιστημονική του σταδιοδρομία στο εξωτερικό και στην Δανία. Θα σου πω λίγα λόγια, γιατί και ο ίδιος θα μας πει πολλά περισσότερα για να καταλάβουμε. Πρόσφατα δημοσιοποιήθηκε μία έρευνα την οποία μπήκε στη διαδικασία να πραγματοποιήσει, να πραγματώσει τα τελευταία 3 χρόνια. Η έρευνα λοιπόν αυτή και τα αποτελέσματά της αυτή τη στιγμή αποτελούν αντικείμενο συζήτησης της παγκόσμιας επιστημονικής κοινότητας, καθώς έχει να κάνει με την τροποποίηση του DNA. Του γονιδιώματος γενικότερα, όχι μόνο του ανθρώπου. Το DNA κάθε είδους, να τον καλησπερίσουμε γιατί μας περιμένει ήδη. Είναι λοιπόν ο κύριος Νίκος Χατζάκης, είναι επίκουρος καθηγητής του Τμήματος Νανοτεχνολογίας του Πανεπιστημίου της Κοπενχάγης. Καλησπέρα σας, καλησπέρα από την Κρήτη. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα, κύριε Χατζάκη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Ξέρουμε ότι είναι ιδιαίτερα βεβαρημένο το πρόγραμμά σας λόγω και των υποχρεώσεών σας. Όμως, δεν θα μπορούσαμε να μην φιλοξενήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει γίνει ειδικά το τελευταίο καιρό πάρα πολύ διάσημος για το έργο του. Είστε επικεφαλής μιας ομάδας η οποία συνεχώς ανακαλύπτει καινούργια πράγματα, πράγματα τα οποία μπορούν να αλλάξουν το αύριο το δικό μας, όλου του κόσμου. Μιλήστε μας λίγο για τις τελευταίες ανακαλύψεις σας. Να είστε καλά. Να ξεκινήσω ευχαριστώντας για τα θερμά σας λόγια. Να ξεκινήσω ότι υπάρχουν πολλές ερευνητικές ομάδες που κάνουν πολύ, πολύ καλή δουλειά στο εξωτερικό. Τώρα μιλάμε στη συγκεκριμένη περίπτωση για μένα. Το άρθρο που ενδεχομένως συζητάμε τώρα είναι ένα τελευταίο paper το οποίο είχαμε σε ένα πολύ... Συγγνώμη να χαμηλώσω λίγο γιατί έχω πολλές παρεμβολές. Που είχαμε στο... Cell, το οποίο είναι το πιο έγκριτο περιοδικό βιολογίας ενδεχομένως. Και με αυτό στην ουσία ανακαλύψαμε το μηχανισμό του CRISPR, που είναι ένας συνδυασμός πρωτεϊνών, οι οποίες μας επιτρέπουν να αλλάζουμε και να κάνουμε edit, να πειράζουμε το DNA οργανισμών και στην προκειμένη περίπτωση, όχι στη δική μας, αλλά από άλλες ερευνητικές ομάδες, ακόμα και σε ανθρώπους. Εσείς το έχετε ανακαλύψει αυτό, όμως άλλες ερευνητικές ομάδες το εφάρμοσαν κιόλας, έτσι? Ναι. Το CRISPR ανακαλύφθηκε πριν από 10 χρόνια σαν ένας αμυντικός μηχανισμός βακτηρίων, τα οποία κόβανε και ράβανε στην ουσία το DNA των ιών μέσα στο DNA τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να αντιγράψουν γρήγορα, να παράγουν αντισώματα και να αντισταθούν την επόμενη φορά που οι ιοί επιτίθονται. Και ανακαλύψαμε ως ερευνητές στον κόσμο όλο πριν από 5 χρόνια ότι αυτό μπορεί να γίνει ακόμα και στον άνθρωπο. Και έκτοτε έχουν γίνει και πειράματα, δυστυχώς ή ευτυχώς, ακόμα και σε ανθρώπους. Σε ορισμένες περιπτώσεις έχουν γιατρέψει τον καρκίνο σε ένα κοριτσάκι, λευκαιμία. Πρόσφατα, κάτι που ξεσήκωσε και την διεθνή κατακραυγή είναι ότι εφαρμόστηκε σε παιδιά που γεννήθηκαν και τα έκαναν ανθεκτικά στο HIV, στο AIDS, όπως το γνωρίζουμε στην Ελλάδα. Το οποίο δημιούργησε κάποια προβλήματα στην επιστημονική κοινότητα, θα έλεγα. Πάντως, αυτό που θέλω να σημειώσω εγώ, Νικολέτα, είναι πολύ σωστά το έθεσες ότι μέχρι τώρα το εφάρμοσαν κάποιοι επιστήμονες, όπως πολύ σωστά μας είπε και ο κύριος Χατζάκης. Ωστόσο, αυτό που δεν είχε γίνει μέχρι στιγμής είναι η ανάλυση της συγκεκριμένης πρωτεΐνης του CRISPR, που ουσιαστικά μέχρι τώρα έβαζε ένα ταβάνι στην επιστημονική κοινότητα και δεν μπορούσε να συνεχίσει. Με το να κάνει την έρευνα ο κύριος Χατζάκης, και επιτρέψτε μου, αν κάνω κάτι λάθος, κύριε Χατζάκη, να με διορθώσετε. Όχι, με το να ολοκληρώσει, να φέρει σε πέρα στη συγκεκριμένη έρευνα, κατάφερε να αναλύσει τη δομή της συγκεκριμένης πρωτεΐνης. Άρα, αποφεύγεται αυτή τη στιγμή το ταβάνι που είχαν οι επιστήμονες. Μπορούν να προχωρήσουν περαιτέρω
την γενετική τροποποίηση του DNA. Θέλετε να μας δώσετε ένα παράδειγμα για το τι σημαίνει λοιπόν αυτό, ένα παράδειγμα για να το καταλάβει και ο κόσμος και να μπει έτσι λίγο στον δικό σας, τον μαγικό κόσμο, με λίγο πιο απλά λόγια, γιατί καταλαβαίνετε ότι για εμάς τους απλούς θητούς θέλουμε έτσι να το αντιλαμβανόμαστε με πιο απλά λόγια. Ωραία. Στην ουσία, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν εσείς, εύχομαι να μην συμβαίνει συχνά, αλλά όταν κάποιος πάει σε ένα γιατρό και περιγράφει τα συμπτώματά του, εκείνη τη στιγμή ο γιατρός θα πρέπει να κάτσει και να αναλύσει τι ακριβώς, να σκεφτεί μέσα του, τι ακριβώς συμβαίνει στο σώμα, έτσι ώστε να μπορέσει να σας γράψει: α, αυτό θα πρέπει να κάνεις, αυτό δεν πρέπει να κάνεις, έτσι θα πρέπει να προχωρήσεις. Το να καταλάβει στη συγκεκριμένη περίπτωση ο γιατρός τι ακριβώς να σας πει, σημαίνει ότι έχει καταλάβει το μηχανισμό της ασθένειας μέσα στο σώμα σας και σας λέει πώς θα τον αντιμετωπίσετε. Έτσι λοιπόν και εμείς βλέπαμε συγκεκριμένα, εμείς δουλεύουμε το Castwell, όπως λέγεται, είναι μια από τις μορφές του CRISPR, και γνωρίζαμε περίπου πώς θα το χρησιμοποιήσαμε, αλλά είχε και side effects, είχε παρενέργειες, και μία εκ των οποίων ήταν ότι τη στιγμή που αναγνώριζε το DNA και έκοβε εκεί που ήθελες να κάνεις edit το DNA, μπορούσε να μην σταματήσει, να συνεχίσει, οπότε να κόψει και σε άλλα σημεία το DNA και να αρχίσει να πειράζει και άλλες πρωτεΐνες. Εμείς τώρα μαζί με μια άλλη ερευνητική ομάδα, η οποία είχε ξεκινήσει ήδη παλιότερα και χρησιμοποίησαμε πολύ ισχυρά μικροσκόπια, κάναμε zoom για να σας δώσω να καταλάβετε στο νανόμετρο, που σημαίνει ότι θα πάρετε μία τρίχα από τα μαλλιά σας, θα το πάχος της τρίχας θα το διαιρέσετε 100.000 φορές περίπου, και εκεί κοιτούσαμε. Και όχι μόνο εκεί κοιτούσαμε και πώς κουνιόταν η πρωτεΐνη. Και πώς στην ουσία αυτή η κίνηση είναι που αγκαλιάζει το DNA, το φέρνει μέσα και κάνει έτσι σαν μια κίνηση, σαν ψαλίδι και το κόβει. Οπότε καταφέραμε και είδαμε και πώς ακριβώς το κάνει. Και μάλιστα σε συνεργασία με την άλλη ερευνητική ομάδα του Γκιλιέρμο Μοντόγια στο Πανεπιστήμιο, που αυτοί είχαν βρει τις δομές ήδη, είδαμε τι όλοι μαζί, τι πρέπει να αλλάξει στην πρωτεΐνη, έτσι ώστε να μπορέσει να την κάνει πιο ειδική να γνωρίζει συγκεκριμένο DNA και να σταματήσει να κόβει το όταν είναι υπερβολικά activated, ενεργοποιημένη, έτσι ώστε να μπορέσει να τη σταματήσει. Βρήκαμε λέει το κλειδί, έτσι ώστε να την κάνει on την πρωτεΐνη και να την ενεργοποιήσει και να την απενεργοποιήσει, και επίσης να τη στείλει να κάνει συγκεκριμένες δουλειές πάνω στο DNA. Να προλάβετε κάποιες ασθένειες ενδεχομένως στην εκδήλωσή του πριν εκδηλωθούν. Να το κόψουμε αυτό το κομμάτι από το DNA, ας πούμε. Ή ακόμα και αν έχουν εκδηλωθεί κάποιες ασθένειες, πάλι μπορεί να κοπεί με αυτή τη μέθοδο το DNA και να αντικατασταθεί με τη συγκεκριμένη πρωτεΐνη. Άρα αυτό, κύριε Χατζάκη, που μόλις περιγράψαμε εδώ με την Νικολέτα, νομίζω ανοίγει ένα παράθυρο στην ανθρωπότητα για επιπλέον παρεμβάσεις στο ανθρώπινο DNA. Ξέρω ότι είστε αντίθετος ηθικά προς την κλωνοποίηση στη συζήτηση που είχαμε, ωστόσο μπαίνει ένα λιθαράκι. Και μία βοήθεια προς τους γενετιστές τουλάχιστον, προς αυτούς που ασχολούνται με την αλλαγή τροποποίησης του DNA, σωστά? Ναι. Απόλυτα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Όπως σας είπα, εμείς σε καμία περίπτωση δεν κάνουμε πειράματα σε κύτταρα ή σε ανθρώπους. Εμείς προβάλλουμε τους μηχανισμούς, οι οποίοι είναι ιδιαίτερα σημαντικοί για να προχωρήσει οποιοδήποτε άλλος. Ευχόμαστε ότι αν χρησιμοποιηθούν αυτά που κάνουμε, πάντα θα χρησιμοποιηθούν για καλό σκοπό, όπως να γιατρέψει κάποιες ασθένειες. Μπορείς να γιατρέψεις ασθένειες που είναι γενετικά. Δεν μπορείς να γιατρέψεις μια ίωση σε καμία περίπτωση, δεν πειράζει το DNA αυτή. Αλλά μπορείς, όπως σας είπα, καρκίνος που υπάρχει μια προεκδήλωση στο DNA σας, ελπίζω στο δικό σας, στο DNA κάποιου. Ή ας πούμε αυτό που τρέμει τα χέρια των γυρεότερων, το Huntington disease. Αυτό και αυτό είναι κάτι που είναι γενετικά τροποποιημένο και μπορείς να το ελέγξεις και να κάνεις mutations πάνω στο DNA και να το σταματήσεις αυτό. Δεν σας λέω ότι το έχουμε κάνει, δεν σας λέω ότι οι άνθρωποι το έχουν κάνει. Το έχουν κάνει στις περισσότερες περιπτώσεις σε ποντίκια, εκτός τα παιδιά τα δίδυμα που σας είπα που γεννηθήκαν στην Κίνα που είναι HIV, που υποτίθεται ότι είναι HIV resistant, ανθεκτικά. Ξέρετε τώρα ότι ασχολείστε με ένα τομέα όπου σίγουρα μπορούν να μπουν πολλά ζητήματα βιοειθικής, ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ηθική μας στάση απέναντι σε πράγματα. Μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να πει ότι εντάξει, δεν θα το παίξουμε θεοί, δεν θα παρεύουμε παντού, κάποια πράγματα ίσως ενδεχομένως να μην πρέπει να τα πειράξουμε. Είναι ένα δύσκολο κομμάτι, έτσι, και νομίζω ότι ο ηθικός κώδικας του κάθε επιστήμονα πολλές φορές μπορεί και να δοκιμάζεται. Ναι. Όπως σας είπα, εμείς στην προηγουμένη περίπτωση δεν ασχολούμαστε με τέτοια πράγματα, καθαρά λόγω ηθικού κώδικα. Δεν θα ήθελα ποτέ, ας πούμε, τουλάχιστον εγγυσμένο να πειράξω κάτι. Αλλά είναι κάτι που
είναι όπως έλεγα και στο τελευταίο στο τηλέφωνο, όταν κάποιος έχει στα χέρια του την ατομική ενέργεια, τη δυνατότητα να ελέγξει την ατομική ενέργεια, μπορεί να τη χρησιμοποιήσει για να παράγει ηλεκτρική ενέργεια, μπορεί να τη χρησιμοποιήσει για X-ray, για πνευμαγραφίες, για διαπράγματα, οποιαδήποτε μορφή ακτινοβολίας στην προκειμένη περίπτωση, αλλά μπορεί να τη χρησιμοποιήσει και για κάποιο. Βέβαια. Δυστυχώς πάντα στην επιστήμη υπάρχει αυτό. Πού θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί το δικό σας το κομμάτι με τρόπο τέτοιο που ουσιαστικά δεν είναι ο σωστός, δεν είναι για να βελτιωθούν κάποιες ασθένειες ή για να προληφθούν κάποιες ασθένειες, αλλά θα μπορούσε κάποιος να το χρησιμοποιήσει ως προστύπου, θα μπορούσε ενδεχομένως να αποφέρει αρνητικές συνέπειες. Ή τουλάχιστον να έχει μια κριτική άσχημη ως προς το ηθικό κομμάτι. Κοιτάξτε, στο DNA μας είναι γραμμένα τα πάντα για τη ζωή μας. Δηλαδή, το χρώμα των μαλλιών σας, το χρώμα των ματιών σας, το ύψος σας, το τι μυϊκή ικανότητα θα έχετε, τι πνευματική ικανότητα θα έχετε, αν υπάρχει πιθανότητα να αποκτήσετε κάποια ασθένεια, όλα αυτά είναι γραμμένα. Το πόσο δυνατούς μυς θα έχετε είναι στο DNA σας. Άρα αυτό θα μπορούσε, κύριε Χατζάκη, να αλλάξει μελλοντικά. Με τη γενετική τροποποίηση και με το CRISPR. Ελπίζετε όχι εσείς, γιατί πολύ έχετε μείνει στο θεωρητικό κομμάτι των ερευνών πάνω στο CRISPR, αλλά οι γενετιστές αργότερα που θα ασχοληθούν με το πρακτικό κομμάτι, ίσως να χρησιμοποιήσουν και τα δικά σας στοιχεία που καταλήξατε στην έρευνα, έτσι ώστε να αλλάξουν το χρώμα των ματιών ενός ανθρώπου, τους μυς όπως είπατε, ενδεχομένως να μην έχουν τον ιό HIV που μπορεί να έχουν οι δύο του γονείς ενός ανθρώπου, ας πούμε. Σωστά? Ναι. Σε απλές γενικές γραμμές, ναι. Ευτυχώς για μας κανένας δεν έχει δουλέψει σε ανθρώπους για το Cas12 που δουλεύουμε εμείς. Έχουν δουλέψει το Cas9 που είναι ένα διαφορετικό σύστημα. Πάλι CRISPR, γιατί είναι δύο διαφορετικά συστήματα. Αλλά σε γενικές γραμμές, και αυτό είναι πάντα στην επιστήμη, σε όλους τους τομείς, οτιδήποτε κάνει κάποιος ως επιστήμονας, πάντα διατρέχει το κίνδυνο το πώς θα χρησιμοποιηθεί αυτό. Βέβαια, είναι είτε με την καλή έννοια είτε με την κακή έννοια, ή δίνουμε ένα όπλο, αν θέλετε, κάπου, και αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε με την αρνητική είτε με τη θετική του πλευρά. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι πρέπει να μπαίνουμε στο σκοτάδι. Οι ανακαλύψεις, οι μεγάλες ανακαλύψεις, όπως και αυτές οι δικές σας, σίγουρα είναι κάτι το οποίο αξίζει να το σημειώνουμε, να το υπογραμμίζουμε, να το προβάλλουμε. Γιατί φανταστείτε αν αρχίσουμε να μιλάμε για κάτι το οποίο θα μπορούσε να προλάβει ασθένειες όπως ο καρκίνος. Τότε νομίζω ότι κανένα δεν θα μπορούσε να αρνηθεί ότι αυτό είναι θετικό. Όπως και να έχει, μας κάνετε υπερήφανους, και αυτό πρέπει να το σημειώσουμε εμείς εδώ, γιατί σας βλέπει και πολλοί κόσμος εδώ στην Κρήτη. Ένας άνθρωπος που οφείλω να το πω, Νικολέτα, έφυγε τα χρόνια της κρίσης. Έφυγε το 2013, δεν κάνω λάθος, από την Κρήτη. Έχει σπουδάσει, έχει μεταπτυχιακές σπουδές στην Κρήτη. Και νωρίτερα. Και ζείτε με την οικογένειά σας πλέον στην Κοπεχάγη, έτσι. Έφυγα από την Κρήτη, έφυγα το 4. Ήμουνα στην Ολλανδία για 2 χρόνια με τα διδακτορικές σπουδές. Μετά ήρθα στη Δανία ως μεταδιδακτορικό στην αρχή, μετά επίκουρος. Βλέπω ότι με γράφει ως επίκουρο, είμαι αναπληρωτής, είναι η επόμενη βαθμό, όχι ότι έχει μεγάλη διαφορά. Είμαι αναπληρωτής. Θα το διορθώσουμε. Κανένα πρόβλημα. Όχι, έχει διαφορά, το διορθώσουμε. Κανένα πρόβλημα. Και είμαστε τώρα εδώ, ναι, και είμαστε και πολύ ευχαριστημένοι εδώ. Πάντα μας λείπει η Ελλάδα, αλλά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Στην Κρήτη πότε θα επιστρέψετε με την οικογένεια? Συνήθως επιστρέφουμε τουλάχιστον 1 φορά το χρόνο, ανάλογα με τον καιρό, με τα ταξίδια μου, γιατί λόγω επαγγελματικών ταξιδεύω πάρα πολύ συχνά, δυστυχώς ή ευτυχώς. Οπότε πρέπει να τα συνδυάσουμε όλα. Πότε έχουν τα παιδιά, δεν έχουν σχολείο, οπότε δεν ταξιδεύω εγώ, οπότε δεν πνίγεται η σύζυγος στη δουλειά. Αλλά συνήθως 1 φορά το χρόνο ερχόμαστε. Δύσκολο πρόγραμμα. Εμείς θα χαρούμε να σας φιλοξενήσουμε και από κοντά. Γνωρίζετε ότι έχουμε και μία συγγενή σας εδώ, τη Σοφία Τιμαθιουδάκη, την καλή συνάδελφο. Βέβαια, όπως έμαθα, ναι. Η οποία καμαρώνει πίσω από τις κάμερες, πρέπει να σας πω εγώ, όσο να κάνω τη συνέντευξη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, κύριε Χατζάκη. Ευχαριστούμε. Καλά. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Αυτά είναι τα λαμπρά παραδείγματα των κριτικών, οι οποίοι προοδεύουν στο εξωτερικό. Εξαιρετικός άνθρωπος, εξαιρετική ψυχοσύνθεση ανθρώπου, και μας κάνει περήφανος αυτός ο κριτικός. Ένας ακόμα μπροστά, μαζί με τους υπόλοιπους οι οποίοι έχουν φύγει στο εξωτερικό τα τελευταία χρόνια και διαπρέπουν.